χθες παραβρέθηκα σε σύσκεψη στο, υπό τον Υπουργό Ανάπτυξης, τον κύριο Χαρίτση, όπου παραβρεθήκαμε μαζί με τους βουλευτές του νησιού, την Περιφερειάρχη Βορείου Αιγαίου, εκπρόσωπο του Επιμελητηρίου, τον κύριο Περί και επίσης με παρόντες εκεί πέρα τη Διευθύντρια του Γραφείου του Υπουργού και ασφαλώς τον Γενικό Γραμματέα του Υπουργείου. Αντικείμενο της συνάντησης ήταν, όπως γνωρίζετε, η έντονη διαμαρτυρία την οποία έχουν οι παραγωγοί, οι επιχειρηματίες του Βορείου Αιγαίου και όπως εκφράστηκε στοιχείο δια του Επιμελητηρίου για το πρόγραμμα του ΕΠΑΝΕΚ, στο οποίο βρίσκονται σε μια ισχυρέστατη θέση, διότι η ανταγωνιστικότητα τους έχει πληγεί πολύ σοβαρά, τόσο λόγω της νησιωτικότητας, η οποία δεν είχε ληφθεί επαρκώς υπόψη όταν καταρτίζονταν οι όροι, όσο και από το μετέπειτα ενσκύψαν ζήτημα της προσφυγικής και μεταναστευτικής κρίσης, η οποία έχει μειώσει την ανταγωνιστικότητα των επιχειρήσεων. Αυτό έχει εξηγηθεί πάρα πολύ ενδελεχώς, θα έλεγα, από το Επιμελητήριο. Το στηρίξαμε όλοι ως ζήτημα. Ο Υπουργός απήντησε και ήταν αρκετά καθαρός αυτό, ότι δεν μπορεί να γίνει τίποτε για την αλλαγή των όρων του προγράμματος, δεδομένου ότι αυτοί έχουν γίνει πριν από 2-3 χρόνια και ούτε η κυβέρνηση αλλά ούτε η Ευρωπαϊκή Ένωση έχουν δυνατότητα αλλαγής του κανονισμού σε ένα τρέχον πρόγραμμα ανάλογα ώστε να ευνοηθεί μια περιοχή ή οποιοδήποτε άλλο. Εκεί όμως επανέλαβε ότι η προσπάθεια της κυβέρνησης είναι να καλύψει αυτή την ανάγκη, την πραγματική που υπάρχει στην επιχειρηματικότητα, μέσω του ειδικού αναπτυξιακού αλλά και από άλλα προγράμματα όπως το πρόγραμμα της επιχειρηματικότητας του ΠΕΠ Βορείου Αιγαίου. Ειδικά η συζήτηση συνεχίστηκε για το ειδικό αναπτυξιακό, στο οποίο μας παρουσίασε τις βασικές αρχές και γραμμές που θα έχει η υπουργική απόφαση με την οποία συγκροτείται η Επιτροπή που θα διαχειριστεί αυτό το πρόγραμμα. Είναι καλό το ότι γνωρίζω ότι επιτέλους προχωρήσαμε, ήταν κάτι που περιμέναμε αρκετό καιρό τώρα και περιμένουμε στις επόμενες εβδομάδες, μία-δύο εβδομάδες, να έχει υπογραφεί ώστε να ξεκινήσει να τρέχει το πρόγραμμα. Όλοι τονίσαμε και το έφερα μπροστά ως θέμα ότι η επιχειρηματικότητα, στοιχείο τουλάχιστον για το οποίο μπορώ να μιλάω, έχει πληγεί όχι μόνο λόγω του προσφυγικού και λόγω της νησιωτικότητας, αλλά υπάρχει αυτή τη στιγμή, δεν υπάρχει η διάθεση σε επιχειρηματίες να προχωρήσουν παρακάτω, παρότι τα κεφάλαια μπορεί να υπάρχουν, διότι δεν έχει δοθεί αυτό το κεντρικό σύνθημα, το οποίο περιμένουμε πραγματικά όλη η αγορά, ότι κάτι μπορεί να αλλάξει και αυτό το πράγμα πρέπει να είναι το αεροδρόμιο και το λιμάνι Δυσχείου, τα οποία θεωρώ ότι είναι δύο δημόσιες επενδύσεις μεγάλου ύψους, αλλά τρομερής σημασίας για την ενεργοποίηση των υπολείπων ιδιωτικών επενδύσεων. Αυτό ως αίτημα το στήριξαν όλοι οι παριστάμενοι και όλοι προέκριναν, πραγματικά προκρίναμε όλοι μαζί, ότι αυτά τα δύο είναι δύο κεφαλαιόδους σημασίας έργα για το νησί. Ο κύριος Υπουργός έδειξε πολύ μεγάλο ενδιαφέρον, ζήτησε πληροφορίες για το πού βρίσκεται το κάθε ένα από αυτά τα δύο έργα. Είναι διατεθειμένος να βοηθήσει μέσα από το ειδικό αναπτυξιακό να χρηματοδοτηθούν κομμάτια κυρίως της ορίμανσης εφόσον αυτό χρειάζεται. Ωστόσο αυτό το οποίο του ζητήσαμε είναι ορισμένα πράγματα που μπορούν να γίνουν άμεσα και αυτό που ζήτησα είναι την παρέμβασή του ώστε να υλοποιηθεί και η απόφαση του Δημοτικού Συμβουλίου του πρόσφατου ή το ψήφισμα, το οποίο ζητάει την άμεση ένταξη του αεροδρομίου στο ΕΣΠΑ 2014-2020, έτσι όπως έχει αιτηθεί ήδη το Υπουργείο εδώ και αρκετό καιρό, εδώ και πολλούς μήνες, εδώ και νομίζω 1,5 χρόνο είναι που εκκρεμεί αυτό το ερώτημα, ώστε να ενταχθεί στο ΕΣΠΑ και να ξεκινήσουν αυτά, να ξεκινήσουν τα έργα της επέκτασης και του εξυγχρονισμού.